Όπως προείπα, δόθηκε χρόνο σε όλους, μίλησαν όλοι, ακούστηκαν όσες οι απόψεις. Εγώ βρίσκομαι σε αυτήν εδώ τη θέση και στο μυαλό μου είναι ότι πρέπει μέσα σε αυτή την πενταετία να πάρθουν πάρα πολύ σοβαρές και σημαντικές αποφάσεις, γιατί από σύμπτωση πάρα πολλές καυτές πατάτες πρέπει να τις διαχειριστεί αυτή η Δημοτική Αρχή. Να ξεκαθαρίσω πρώτον ότι μιλάω μόνο θεσμικά σε θέματα που αφορούν το νησί και δεν μιλάω ποτέ φιλικά. Φιλικά θα μιλήσω όταν θα πάω να δω ποδόσφαιρο με κάποιον ή να πάω να πιω ένα ποτό. Αυτό το λέω και το έχουν όσοι δεν το γνωρίζουν να το γνωρίσουν, να τους το γνωστοποιώ, και βέβαια και κάποιοι άλλοι που ήρθαν να μιλήσουμε φιλικά τους είπα ότι μιλάω μόνο θεσμικά. Άλλο το έξω, άλλο ο Δήμος. Λοιπόν, γνωρίζω ότι βρίσκομαι σε αυτή τη θέση με την ψήφο των Μεγανησιωτών και γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι θα πάρω αποφάσεις που μπορεί να έχουν και πολιτικό κόστος, αλλά που μπορεί να αποδειχθεί στο μέλλον ότι είναι και για το καλό του νησιού. Το μέλλον θα δείξει αν έπραξα σωστά ή αν έπραξα λάθος. Αναλαμβάνω όλη την πολιτική ευθύνη της απόφασης. Γι' αυτό είμαι εδώ. Δεν πρόκειται να κάνω πίσω σε τίποτε το οποίο θεωρώ ότι είναι νόμιμο και μπορεί να βοηθήσει το νησί και τους κατοίκους του. Έχω μια δημοτική ομάδα για την οποία είμαι υπερήφανος και με την οποία συνεργαζόμαστε άψογα και μιλάμε συνεχώς. Και ο ένας στηρίζει τον άλλον. Όμως, στα άσχημα και στα δύσκολα παίρνω εγώ όλη την πολιτική ευθύνη. Στα ωραία, δεν θέλω να συμμετέχω. Λοιπόν, άρα η πρόταση η οποία θα κάνω, η τελική, είναι εν γνώση μου, την έχω μελετήσει, την έχουμε συζητήσει με την δημοτική ομάδα, αλλά όπως προείπα αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη για το οποιαδήποτε εξέλιξη υπάρχει και θα παρακαλέσω τον κόσμο, τους δημότες, να απευθύνεται μόνο σε μένα για αυτό το θέμα, με την έννοια αν θέλει να πετροβολήσει, να πετροβολήσει εμένα και όχι τους δημοτικούς συμβούλους. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν θα πω το εξής. Κατόπιν όλα αυτά που υπόθηκαν και κατόπιν όλα αυτών που ακούστηκαν, η πρότασή μου προς το σώμα είναι η εξής. Είναι αυτή που προείπα. Δηλαδή, προτείνω τη μη παράταση της 1799 κάθετος 6 Πέμπτου του 10 Σύμβασης μεταξύ του Δήμου Μεγανησίου και της Μαρίνα, να το πω και σωστά για να διατυπωθεί και σωστά. Λοιπόν, η πρόταση μου λοιπόν είναι μη παράταση της 1799 κάθετος 6 Πέμπτου του 10 Σύμβασης μεταξύ του Δήμου Μεγανησίου και της Plus Οδυσσέας Μαρίνα Τουριστική Ναυτιλιακή Κτηματική Ανώνυμη Εταιρεία και το διακριτικό τίτλο Plus Οδυσσέας Μαρίνα ΑΕ. Επαναλαμβάνω, μη παράταση είναι η πρότασή μου. Ευχαριστώ. Και παρακαλώ το σώμα να αποφασίσει. Ωραία. Προχωράμε προς ψήφιση. Ξεκινάμε. Δάγλας Γεώργιος. Ψηφίζω υπέρ της μη παράτασης. Υπέρ της μη παράτασης. Ναι στην πρόταση του Δημάρχου. Καβαδάς Κωνσταντίνος. Ναι υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Κατοπόδης Δημήτρης. Ναι υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Κολιού Κατοπόδη Παρασκευή. Ναι υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Μελά Ευαγγελία. Ναι υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Σακάλα Πρινή. Ναι υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Τσολάκης Γρηγόρης. Ναι. Στραγαλινός Σπυρίδων.
Ναι, υπέρ της πρότασης του Δημάρχου. Αργυρός Σπυρίδων. Θα ψηφίσω παρόν. Παρόν. Καλίνικος Φρυδερίκος. Παρόν. Φερεντίνος Τομάς. Κύριε Φερεντίνο, είπατε παρόν. Παρόν. Παύλος Δάγλας. Όχι. Πολίτης Γεώργιος. Υπέρ πρόταση Δημάρχου. Οπότε, έχουμε. Και ο Πάρεδος Βαθέος, παρακαλώ. Παρόν. Οπότε έχουμε 9 ναι, 4 παρόν, 1 όχι. Ωραία. Προχωράμε στο επόμενο θέμα.